Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, έχει μιλήσει εδώ και καιρό ευνοϊκά για τον ηγέτη του Κρεμλίνου, Βλάντιμιρ Πούτιν, και τάχθηκε υπέρ της Ρωσίας σε βασικά ζητήματα όπως η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Τώρα υπάρχουν σημάδια αλλαγής πορείας, καθώς ο πρόεδρος των ΗΠΑ φέρεται να εξετάζει το ενδεχόμενο να προμηθεύσει την Ουκρανία με ένα επιπλέον σύστημα αεράμινας, σηματοδοτώντας μια πιθανή αλλαγή στη στάση του στον πόλεμο. Μόλις πριν από λίγες εβδομάδες, ο Τραμπ κατηγόρησε τον Ουκρανό πρόεδρο Βόλοντιμιρ Ζελένσκι ότι παρατείνει τον πόλεμο με εμπριστικές δηλώσεις. Ο Τραμπ είχε επανειλημμένα επαναλάβει την υποστήριξή του για έναν γρήγορο τερματισμό του πολέμου και είχε τονίσει ότι δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένος με τον Πούτιν. Τώρα, την 3η, 8 Ιουλίου, στο Λευκό Οίκο, είπε ότι ο Πούτιν δεν φέρεται σωστά στους ανθρώπους, ότι σκοτώνει πάρα πολλούς ανθρώπους. Ως εκ τούτου, οι ΗΠΑ θα στείλουν κάποια αμυντικά όπλα στην Ουκρανία. Το είχε εγκρίνει. Ο Τραμπ πρόσθεσε: «Λαμβάνουμε πολλές ανοησίες από τον Πούτιν. Ήταν πολύ ευγενικός όλη την ώρα, αλλά αποδεικνύεται ότι είναι χωρίς νόημα». Αυτή θα σηματοδοτούσε την πρώτη φορά που θα ενέκρινε την παράδοση ενός μεγάλου συστήματος όπλων στο Κίεβο, υπερβαίνοντας τον αριθμό που είχε υποσχεθεί ο προκάτοχός του, η κυβέρνηση του Τζο Μπάιντεν. Οι ΗΠΑ έχουν μέχρι στιγμής προμηθεύσει στο Κίεβο με 3 συστήματα Patriot. Η Γερμανία έχει παραδώσει άλλα 3 και μια κοινοπραξία ευρωπαϊκών χωρών έχει στείλει 1. Ωστόσο, δεν είναι όλα λειτουργικά ταυτόχρονα, λόγω εργασιών συντήρησης. Μετά από νέες συνομιλίες με εκπροσώπους των ΗΠΑ, ο πρόεδρος της Ουκρανίας, Βολοντίμιρ Ζελένσκι, εξεκαθάρισε ότι αναμένει σύντομα παραδόσεις όπλων από τις ΗΠΑ. Αυτό αφορά κυρίως την αεράμινα και όλα τα άλλα στοιχεία των παραδόσεων από την Αμερική, δήλωσε ο αρχηγός του κράτους στο καθημερινό βιντεοσκοπημένο μήνυμά του. Έδωσε εντολή στον Υπουργό Άμυνας Ρουστέμ Ουμπιέροφ και στον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων Αλεξάνδρ Σίρσκι να εντείνουν όλες τις επαφές με την αμερικανική πλευρά. Οι απαραίτητες δηλώσεις και αποφάσεις για την άρση του μερικού εμπάργκου όπλων έχουν προέλθει από την Ουάσιγκτον. Η Ουκρανία χρειάζεται επειγόντως συστήματα αεράμινας Patriot για να προστατευτεί καλύτερα από τις συνεχείς ρωσικές αεροπορικές και πυραυλικές επιθέσεις. Λόγω των αυξανόμενων επιθέσεων, το Κίεβο προτρέπει τους δυτικούς συμμάχους του να ενισχύσουν την αεράμινα της χώρας. Σύμφωνα με την Wall Street Journal, διερευνάται επίσης η πιθανότητα άλλες χώρες να παράσχουν στο Κίεβο πρόσθετα συστήματα Patriot. Το αμερικανικής κατασκευής πυραυλικό σύστημα αεροπορίας αεράμινας Patriot είναι ένα από τα πιο σύγχρονα στον κόσμο. Χρησιμοποιείται για την καταπολέμηση εχθρικών αεροσκαφών, βαλιστικών πυράβλων και πυράβλων Cruise. Ανάλογα με τον πύραυλο που χρησιμοποιείται, οι πύραυλοι μπορούν να πλήξουν στόχους σε ένα νοητό κύκλο γύρω από τη θέση σε απόσταση περίπου 100 χιλιόμετρων και σε υψόμετρα έως και 30 χιλιόμετρα. Χρησιμοποιώντας ραντάρ, το σύστημα Patriot ταξινομεί πρώτα ποια αεροσκάφη στον ουρανό είναι εχθρικά. Σε περίπτωση απειλής, στρατιώτες στο κέντρο ελέγχου εκτοξεύουν τους κατευθυνόμενους πυράβλους για να εξουδετερώσουν τους στόχους. Την περασμένη εβδομάδα αναφέρθηκε ότι οι ΗΠΑ είχαν σταματήσει τις παραδόσεις ορισμένων όπλων που είχαν υποσχεθεί προηγουμένως, συμπεριλαμβανομένων αντιαεροπορικών πυράβλων. Το CNN, επικαλούμενο 5 άτομα που γνωρίζουν το θέμα, ανέφερε ότι ο Υπουργός Άμυνας Πιτ Χέξεθ δεν ενημέρωσε τον Λευκό Οίκο πριν εγκρίνει την πάυση των παραδόσεων όπλων στην Ουκρανία την περασμένη εβδομάδα. Αυτό πυροδότησε μια ξέφρενη προσπάθεια από την κυβέρνηση να κατανοήσει τους λόγους της πάυσης και να τους εξηγήσει στο Κογκρέσο και την Ουκρανική κυβέρνηση. Σύμφωνα με δημοσιεύματα των μέσων ενημέρωσης, η Ρωσία επιτέθηκε ξανά σε περιοχές στα δυτικά της Ουκρανίας με πυράβλους και μη επανδρωμένα αεροσκάφη κατά τη διάρκεια της νύχτας, εκατοντάδες χιλιόμετρα από την πρώτη γραμμή. Επικαλούμενη την Ουκρανική πολεμική αεροπορία, η The Kiev Independent ανέφερε ότι μη επανδρομένα αεροσκάφη κινούνταν προς τις πόλεις Λούτσκ, Μελνίτσκι και Τερνόμπιλ. Το πρακτορείο ειδήσεων RPK Ukraine ανέφερε ότι οι κάτοικοι της βορειοδυτικής πόλης Λούτσκ έλαβαν εντολή να αναζητήσουν καταφύγιο. Σύμφωνα με το περιφερειακό ραδιόφωνο, ακούστηκαν εκρήξεις στην πόλη. Εκρήξεις αναφέρθηκαν επίσης σε μέρη πιο κοντά στην πρώτη γραμμή, όπως το Σούμι, η Ζαπορίζια και το Ντνίπρο. Εκρήξεις αναφέρθηκαν επίσης στην πρωτεύουσα Κίεβο. Ο δήμαρχος Βιτάλι Κλίτσκο δήλωσε ότι το κέντρο της πόλης δέχτηκε επίθεση και ενεργοποιήθηκαν οι αεράμινες. Μια γυναίκα τραυματίστηκε κοντά στην πρωτεύουσα, σύμφωνα με την Περιφερειακή Στρατιωτική Διοίκηση. Η πολεμική αεροπορία είχε προειδοποιήσει νωρίτερα εκείνο το βράδυ για πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη από τη Ρωσία. Σύμφωνα με την έκθεση, τουλάχιστον ένας από τους δύσκολους στην αναχέτηση πυρχετικούς πυράβλους Κίνζαλ είχε εκτοξευθεί προς την περιοχή Ζιτόμιρ της Δυτικής Ουκρανίας. Είχαν εκδοθεί προειδοποιήσεις για αεροπορική επιδρομή σε όλη τη χώρα.
Εν τω μεταξύ, σύμφωνα με τις ρωσικές αρχές, τουλάχιστον 3 άτομα σκοτώθηκαν από ντρόουν στην πόλη Κούρσκ της Δυτικής Ρωσίας. Άλλα 6 άτομα τραυματίστηκαν, ανακοίνωσε ο κυβερνήτης Αλεξάνδερ Γκινστέιν στο Telegram την 3η 8 Ιουλίου. Κατηγόρησε τον Ουκρανικό στρατό ότι επιτέθηκε σε μια παραλία της πόλης, η οποία έχει πληθυσμό άνω των 400.000 κατοίκων. Το Κούρσκ απέχει λίγο περισσότερο από 90 χιλιόμετρα από τα ρωσοκρανικά σύνορα.